καινούριο διοικητικό συμβούλιο, το οποίο ευκήγε μέσα από τα σπλάχνα της ΑΕΛ και τα για να παλέψει για εκείνα που ονειρευκούμαστε όλοι μαζί. Το 2024 είμαστε στο Fan Day της ΑΕΛ, η έναρξη της σεζόν. Είμαστε εδώ για να στηρίξουμε την ομάδα μας, είμαστε εδώ για να στηρίξουμε το καινούριο συμβούλιο. Ένα συμβούλιο φκαρμένο που την κερκίδα της ΑΕΛ, πάρα πολλά σημαντικό. Αγνία ελίστες που αγαπούν την ομάδα τους και είμαστε εδώ για να παλέψουμε όλοι για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. ΑΕΛ μόνο ρε. Είμαστε εδώ απόψε στο Fan Day της ΑΕΛ, μια εκδήλωση αφιερωμένη στον κόσμο της ομάδας μας. Έχουμε δίπλα μας τον πρόεδρο μας, τον κύριο Κωνσταντίνο Κωνσταντίνου. Πρόεδρε, πώς βλέπετε τον κόσμο, πώς βλέπετε το σημερινό Fan Day, τι αναμένουμε από την ομάδα μας φέτος? Την ομάδα αναμένουμε νίκες, πάθος και τη θέση και πάνω. Ο κόσμος βλέπω πολύς, χαρούμενος, αναμένει και στις 24 Αυγούστου. Ένα μήνυμα προς τον κόσμο για να έτσι έχουμε όλη την ανάγκη να ενωθεί ξανά ο κόσμος, το είπατε και στη δημοσιογραφική, να στείλουμε μαζί ένα δυνατό μήνυμα. Ο αελίστας δεν θέλει μηνύματα, θέλει απλά να είναι αελίστας. Κύριε Ανδρέα Γεωργίου, πες μας τις πρώτες εντυπώσεις από το Fan Day και γενικά τι αναμένουμε από τη φετινή ΑΕΛ. Γεια σου Αριάδνη μου. Γενικά είναι μια έτσι, πολύ ωραία ατμόσφαιρα σήμερα. Βλέπω αρκετή προσέλευση και τον κόσμο και τα παιδάκια. Ο κόσμος φαίνεται να διασκεδάζει. Νομίζω υπάρχει και μεγάλη ανυπομονησία για την παρουσίαση των παιχτών. Προσωπικά είμαι αρκετά αισιόδοξος. Νομίζω θα έχουμε μια αρκετά καλή χρονιά φέτος. Κάτι που μας έλειψε τα τελευταία χρόνια. Ευελπιστούμε σε καλή συνέχεια. Σε καλή αρχή και μετά σε καλή συνέχεια. Αγαπητή Μαρία Καρπόζη, σε καλωσορίζουμε στο Fan Day μας. Να μας πεις λίγα λόγια για το υπάρχο και γενικά τι έχουν την ευκαιρία εδώ τα παιδιά να ζήσουν σήμερα. Λοιπόν, το υπάρχο είναι το πρώτο κέντρο αποκατάστασης ιδιωτικών που θέλουμε να κάνουμε στην Κύπρο, που θα ασχολείται με όλου του φάσματος αναπηρίες. Έχουμε στην Κύπρο και άλλα, αλλά ασχολούνται με όλο το φάσμα. Το γυμναστήριο μας τέλος του Οκτώβρη θα το έχουμε σε ισχύ και ξεκινούμε. Το υπάρχο έγινε με δική μου πρωτοβουλία του Κωνσταντίνου και του Μιχαλή. Ο Μιχάλης σε τροχοκάθισμα και πάθεν το ατύχημα. Εσμίξαμε λίγο το τι περάσαμε στη ζωή και αποφασίσαμε ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για την Κύπρο. Έχουμε ποδόσφαιρο για τυφλούς, βάζουμε την μπάλα, στείλουμε την, λέμε των παιδιών να αγγίξουν την μπάλα, να την νιώσουν χωρίς να τη δουν, βάλουμε τους μάσκα και κάνουμε το shoot για να μπει τον γκολ. Και έχουμε και έναν τροχοκάθισμα με εμπόδια για να μπορούν να δοκιμάσουν και να νιώσουν λίγο την εμπειρία του ανάπηρου και να μάθουν να σέβονται και να εκτιμούν λίγο τους ανάπηρους. Που είναι κάτι που είναι δύσκολο που έχουμε στην Κύπρο. Υγεία, υγεία. Κύριε Μαρίνο. Όλα τέλεια, όλα την περνούμε καταπληκτικά για την ΑΕΛ μας. Όλα για την ΑΕΛ μας. Μόνο αελάρα. Αθλητική Ένωση Λεμεσού. Όλοι δίπλα στην ομάδα να στηρίξουν την ομάδα των Δικαιών Συμβούλιων. Γεια σας. Γεια σας, πώς περνούμε? Περνούμε υπέροχα. Καλώς ορίσαμε. Συγχαρητήρια για την οργάνωση. Πάμε μέσα την πόρτα μας να δούμε. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Καλό ξεκίνημα την νέα σεζόν. Πόσο να είναι τα μωρά? Νομίζω μπορεί να κοιτάξει και μόνοι. Καλό ξεκίνημα να πούμε στην ΑΕΛ. Όλοι κοντά στην ομάδα. Είναι η σειρά του κόσμου. Τώρα να ξεκινήσουμε την προσπάθεια την δική μας. Θέλουμε εσείς το ticket και προχωρούμε δυνατά. Ένα μήνυμα στον κόσμο. Εντάξει, ο κόσμος νομίζω άκουσε πολλά τα τελευταία χρόνια. Φέτος πρέπει να δει
είμαστε και εμείς νομίζω πιο έμπειροι και κάποιοι από πέρσι, τώρα και οι νέοι φέτος. Πρέπει να δείξουμε τον κόσμο, γιατί ο κόσμος δείχνει, διαχρονικά ο κόσμος είναι εδώ. Το να επικαλούμαστε συνέχεια τον κόσμο νομίζω είναι κουραστικό. Πρέπει να δείξουμε έργα για να επιστρέψει όλος ο κόσμος πίσω στα γήπεδα. Λοιπόν, θέλω να μου πεις κάτι για την ΑΕΛ. Τι είναι η ΑΕΛ για σένα? Η ζωή μας ούλη. Η ζωή μας ούλη. Ξυπνούμε με την ΑΕΛ, κοιμούμαστε με την ΑΕΛ. Αυτό είναι το πράγμα. Η Σόβια μαζί. Κατ. ΑΕΛ για μια ζωή. Τι περιμένετε φέτος από την ΑΕΛ μας? Αξιοπρέπεια. Τίποτε παραπάνω. Θεωρούμε ότι η ομάδα μας θα είναι καλύτερη από πέρσι και ευελπιστούμε και καλύτερο. Θέλω να μένει του κόλμα, να ξέρει που ήρθε, να καταλάβει που ήρθε και πρέπει να το δείξουν και εις πέμπου ήρθε. Hello! Are we having fun today? Yes, lots of fun. Yes, very good. Tell us a message, what it means for you, AEL. What it means for you? Family. What does it mean? It is family, friendship, everybody's so friendly. Yeah, love it. How many years now that you support AEL? 24 years. 24 years. Yeah, 24. Why did you choose AEL? It was a coincidence. We were coming from Paphos and there were fans going the other way. We were here on holiday and we followed them. They were from AEL. We went with them. That was how it started and it was crazy. We love Crazy, the fans. crazy. Love the club, yeah. Περνούμε ωραία! Τέλεια, φέραμε τα μωρά να παίξουν. Ποιος είναι ο αγαπημένος σας ποδοσφαιριστής για φέτος? Φέτος ο κόσμος. Παίκτες ακόμα δεν έχουμε γνωρίσει. Πιστοί οπαδοί, αελίστε όπως πάντα. Αγαπημένος η θύρα 3, ΣΥΦΑΕΛ. Καπέ μου πώς σε λένε? Αντέα. Και ποια είναι η ομάδα σου? ΑΕΛ. Πιο δυνατά. ΑΕΛ. Γεια σας, γεια σας. Έλα, Λαζαρέ. Παρακαλώ. Πες μας τις εντυπώσεις σου για τη φετινή χρονιά. Φετινή χρονιά είμαι αρκετά αισιοδόξος. Θεωρώ ότι διοικητικά και ποδοσφαιρικά είμαστε στα επίπεδα που πρέπει. Χρειάζονται ορισμένες βελτιώσεις. Έχω εμπιστοσύνη, ο κόσμος είναι παρόν, δηλώνει παρόν και θα δηλώνει για πάντα παρόν. Η ΑΕΛ είναι ιδέα. ΑΕΛ, ολέ, ΑΕΛ, ολέ, αελάρα μου τρελαίνομαι. ΑΕΛ! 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 Να μας πείτε λίγα πράγματα για την ΑΕΛ μας. Είμαστε πρωταθλητές. Καλοκαίρι δικαιούμαστε. Αν έχουμε σύσσωνα θα παίρνω γήπεδο. Μα τούτο πήγαινε να ρωτήσετε. Θα παίρνω γήπεδο. Για όνομα του Θεού. Για όνομα του Θεού. Πάντα. Παλίτες, μας ξέρουν οι πολίτες. Εμείς με τις νύχτες, μέσα στη Λέμεσο. Καλησπέρα, περνούμε ωραία. Ναι, μια χαρά, όλα τέλεια. Έρχεστε γήπεδο. Ναι, χάνουμε μάτσο. Τι περιμένουμε φέτος από την ΑΕΛ? Να δείξει, δεν ξέρω. Μακάρι να πάμε καλά όμως. Πώς περνούμε, κύριε Κωστή? Περνούμε τέλεια, όμορφο περιβάλλον, ωραίες στιγμές. Αυτό μας ενώνει και δημιουργά για τα μωρά μας την χαρά του να ζουν για την ομάδα. Αγαπούμε την ΑΕΛ μας και πάντα θα είμαστε κοντά της. Τι σημαίνει η ΑΕΛ για σένα? Η ΑΕΛ είναι τρόπος ζωής, οικογένεια, θρησκεία, τα πάντα. Γεια σου φίλε, πώς σε λένε? Αν μιλήσεις να πιάμε πανέλα. Κυριάκος. Και τι ομάδα είσαι? ΑΕΛ. Πιο δυνατά να ακούω. ΑΕΛ. Ξέρεις κανένα σύνθημα? Αλήτες, μας ξέρουν οι πολίτες. Εμείς ζούμε τις νύχτες μέσα στη Λέμεσο. Περνούμε ωραία, κορίτσια. Τέλεια. ΑΕΛ. ΑΕΛ. ΑΕΛ.
μπράβο ρε! Πάμε ρε νέοντες μου! Λοιπόν, καλώς ορίσουμε στο σημερινό Fun Day. Είμαστε εδώ σήμερα για να ξεκινήσουμε τη σεζόν. Είμαστε εδώ σήμερα για να γιορτάσουμε την αγάπη μας προς την ομάδα μας. Είμαστε εδώ για την ιστορία και τις αξίες της ΑΕΛ. Ξέρουμε πολύ πολλά καλά ότι σαν αελίστες ρε κερδίσουμε, ρε χάσουμε, ρε πιάσουμε τίτλους, ρε πιάσουμε τίτλους. Η πελάρα μας είναι μια, η ομάδα μας. Αγαπούμε, είμαστε τζαμέ, παθιαζούμαστε, λέμε, κερούμε, πονούμε, είναι η καθημερινότητα μας. Είναι η αγάπη μας. Είμαστε περήφανοι για την ιστορία μας. Μια ιστορία την οποία γράψαμε όλοι μας. Διεκδικήσεις που περάσαν κατά καιρούς, οι παίχτες, αλλά πιο σημαντικά, οι φιλάθλοι πάνω στην κερκίδα. Οι φιλάθλοι πάνω στην κερκίδα είναι η οποία είναι η ψυχή της ομάδας. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε την ΑΕΛ μας. Είμαστε εδώ για να θυμηθούμε τις έντοξες στιγμές του παρελθόντος και να κοιτάξουμε με αισιοδοξία το μέλλον. Σας με την ενέργεια της κερκίδας, των οπαδών, των φιλάθλων, με το πάθος, η ΑΕΛ θα συνεχίσει να είναι πρωταγωνίστρια σε όλες τις διοργανώσεις. Η σημερινή ημέρα, το Fun Day, ήταν πάντα αφιερωμένο στους φιλάθλους. Έτσι και σήμερα, τους φιλάθλους που πάντα δίπλα στην ομάδα. Τους φιλάθλους που είτε στις χαρές, είτε στις λύπες, εντιαμέ για να στηρίξουν τους παίκτες, για να στηρίξουν την διοίκηση, να στηρίξουν το προπονητικό team, να στηρίξουν τα τρία γράμματα. Τα τρία γράμματα που είναι η ψυχή της Λεμεσού. Ευχαριστούμε πάρα πολλά που σας ήρθατε σήμερα. Δεν θα μακρηγορήσω άλλο, ξέρουμε γιατί ήρθαμε. Να σας πω απλά ότι να μιλήσει ο πρόεδρος μας του Σωματείου, ο Κωνσταντίνος Κωνσταντίνου. Μπράβο, δυνατό χειροκρότημα. Τεράστιο χειροκρότημα για το καινούργιο διοικητικό συμβούλιο, το οποίο ευκήγε μέσα από τα σπλάχνα της ΑΕΛ και δαμέ για να παλέψει για εκείνα που ονειρευκούμαστε όλοι μαζί. Χαιρετίζω τους οπαδούς του μεγαλύτερου αθλητικού σωματείου της Κύπρου. Πριν μερικά χρόνια που ήταν η τελευταία φορά που κάναμε το Fun Day, ήμουν κάτω μαζί σας. Μαζί με το Διοικητικό Συμβούλιο που υπάρχει τώρα, είμαι σίγουρος ότι τα προβλήματα σιγά σιγά να εκλείψουν. Εγώ ένα πράγμα θέλω από τους οπαδούς μας, να είναι πάνω στην κερκίδα, να είναι αελίστες. Δεν περνά τίποτε, βακούν το Κωνσταντίνη! Ήρθε για να κάνει τη διαφορά. Φιλανού ετώνω! Κροάτικος πύργος, Μάρκος Σόλτης! Βασίλης Παπαδάκης! Ήρθε για να φορτώσει τα αντίγωνα νύχτια! Μικέλ Ρομπέρτο!
2, έτοιμος να... Η ασφάλεια στα κολπός, η Καπέκε! Για την Σκυριακού! Παναγιώτης Παναγής, Σίμωνας Χριστοφή, Στέλιος Παναγιώτου,